Πήγαινε. Έλα. Οπ. Έλα, εσύ Φώτη μία και εσύ. Εγώ. Έλα Φώτη και εσύ μία. Εγώ. Κάτσε να βάλω. Αντώνη, πού το iPod? Εδώ. Έλα ρε τελείωνε. Περίμενα να βάλω βίντεο. Έλα. Τον έπεσε. Κάτσε. Εσύ ήταν. Κάτσε Μαρία. Δεν σε το άφησα. Μη με σπρώξει, μη με σπρώξει. Μαρία, κάτσε. Φέρ' το εδώ, θα μας πέσει το Έλα, κορίτσι. έλα. Πέφτω. Έλα μία. Έλα μία. Και τώρα το μεγάλο το παιδί. Τι Φώτη. Τι,